Αλέξανδρε, σήμερα θα μιλήσουμε για τη Vasen και γιατί αποτελεί μία από τις πιο αξιόπιστες επιλογές στο τομέα σωληνώσεων ΠΠΡ για σύγχρονες εγκαταστάσεις. Τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι ξεχωρίζει τη Vasen ως εταιρεία? Η Vasen δραστηριοποιείται από το 1999 στην παραγωγή σωλήνων και εξαρτημάτων υψηλής ποιότητας, με παρουσία σήμερα σε περισσότερες από 30 χώρες. Με πολυετή εμπειρία και συνεχή επένδυση στην τεχνολογία και την έρευνα, τα προϊόντα της πλέον χρησιμοποιούνται διεθνώς σε ένα πολύ μεγάλο εύρος εφαρμογών. Ποια θεωρείς τα βασικά πλεονεκτήματα των προϊόντων Vasen? Τα προϊόντα της Vasen κατασκευάζονται με πλήρως αυτοματοποιημένη παραγωγή και μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας. Ξεχωρίζουν για την υψηλή ευληγησία, την αντοχή σε πίεση και θερμοκρασία, αλλά και τη μεγάλη ανθεκτικότητα στη διάβρωση και στον χρόνο. Παράλληλα, προσφέρουν εύκολη και γρήγορη εγκατάσταση, κάτι ιδιαίτερα σημαντικό για κάθε επαγγελματία. Σε ποιες εφαρμογές χρησιμοποιούνται οι σωλήνες και τα εξαρτήματα της Vasen? Είναι ιδανικά για εγκαταστάσεις ίδρευσης, πόσιμου νερού, θέρμανσης, ψήξης και κλιματισμού, αλλά και για δίκτυα που υπάρχει κίνδυνος ηλεκτροχημικής διάβρωσης. Η σειρά περιλαμβάνει σωλήνες και εξαρτήματα για ένα πολύ μεγάλο εύρος εφαρμογών, μαζί με όλα τα απαραίτητα εργαλεία εγκατάστασης. Γιατί ένας επαγγελματίας, Αλέξανδρε, να επιλέξει τη Vasen? Γιατί συνδυάζει αξιοπιστία, εργονομία και πιστοποιημένη ποιότητα. Τα προϊόντα διαθέτουν διεθνείς πιστοποίησεις, προσφέρουν χαμηλά επίπεδα θορύβου, καλή θερμομόνωση και ομαλή ροή ρευστού. Επιπλέον είναι μη τοξικά, ανακυκλώσιμα και κατάλληλα για πόσιμο νερό, κάτι ιδιαίτερα σημαντικό σε κάθε σύγχρονη εγκατάσταση. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες. Και εγώ σε ευχαριστώ, θα τα ξαναπούμε σύντομα.